Λερόπολη, Ιδρόπολη. Τμήμα της περιοχής του νομού Αρχιτοκάστρου, της Βορείου Υπήρου, στο νοτιότερο τμήμα της που συνορεύει με τον νομό Ιωαννίνων και τον νομό Δεσποτείας. Πλούσια πολιτισμική παράδοση στον τόπο, πατηρά χρόνια πριν, και το όνομά της που την κατατάσσει στα αρχαία χρόνια κάποιους κατοίκους της αρχαίας εποχής των Ομηρικών επών, τους Ελλούς, οι οποίοι ήταν αρχιερείς στο μαντίο των Δελφών της Δοδόνης. Και από τότε ίσως υπάρχει ένα ενδεχόμενο, ξεκίνησε και το όνομα των Ελλήνων. Από εκεί και πέρα έχουμε στην ελληνιστική εποχή ακόμα και αρχαία θέατα τα οποία υπάρχουν στην περιοχή της Λερόπολης που μαρτυρούν την μακριά και μακριαιώνια ιστορία της Λερόπολης. Το όνομα της Λερόπολης ίσως υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις προελεύσης του ονόματος, ίσως να είναι ο ποταμός Δρίνος που κυλάει στην περιοχή, ίσως να είναι ο Δρύς, κάποια δέντρα που φύγονται στην περιοχή και από εκεί το Δρινούπολη, Λερόπολη, ίσως και από την εποχή του Ανδριανού, Ρωμαίου Αυτοκράτορα, με την Ανδριανούπολη. Από εκεί και πέρα η Λερόπολη πέρασε μέσα στην ιστορία από την τρομοκρατία, πολλά χρόνια κατάκτησης, επιβίωσε και αργότερα σήμερα να βρίσκεται, η μοίρα την έφερε στο κομμάτι της Βορείου Υπήρου. Από εκεί και πέρα, πλούσια πολιτισμική παράδοση, όπως και σήμερα παρουσιάζεται, με μουσικοχορευτικά δρόμενα σε όλη την πορεία της Λερόπολης τον τελευταίο αιώνα, με το κλαρίνο βασικό τοπογονήσιο ρυθμό, το συρτό χορό στα δύο, όπως και το νηφιάτικο το οποίο παρουσιάστηκε σήμερα, ένας χορός που παρουσιάζει τη φορεσιά, την ομορφιά της γυναικείας νηφιάτικης φορεσιάς την ημέρα που φορούσε η νύφη της Λερόπολης, με μια λαμπερή φωτεινή φορεσιά, με ένα φωτοστέφανο το οποίο συνασυμβολίζει και τον ήλιο και τα λαμπερά χρώματα, όλα αυτά να αναδεικνύουν τη φωτεινότητα ίσως και ολόκληρης της περιοχής. Σήμερα, στη σημερινή εποχή, μετά από όλες αυτές τις δυσκολίες, υπάρχει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια από νεολαία κυρίως, από ένα σύλλογο τον οποίο ιδρύσαμε τα τελευταία χρόνια, το οποίο αποτελείται από κυρίως νέα παιδιά που παλεύουμε να κρατήσουμε, να διατηρήσουμε, να διασώσουμε και να διαδώσουμε περαιτέρω όλη αυτή την παράδοση των τόσων ετών που μας μετέδωσαν οι προγόνοι μας και εμείς με την δική μας ευθύνη, το καθήκον των πολιτισμικών, να μεταδώσουμε στις επόμενες γενιές. Και έτσι ιδρύσαμε ένα σύλλογο και
Βασικό μας μέλημα είναι να μεταδώσουμε τις γενιές, όπως και υπάρχουν σήμερα στο σύλλογό μας παιδικά τμήματα, τμήματα αρχαρίων και τμήματα προχωρημένων. Και είναι ένα κάλεσμα προς όλους τους Δροπολίτες και μη να συμμετάσχουν σε αυτή την προσπάθεια. Ο σύλλογός μας είναι ο Χορευτικός και Πολιτιστικός Σύλλογος Ιδερόπολης και προσπαθεί το καλύτερο για τη Ιδερόπολη. κρασί στο μαστραπά και βγάλ' το στον αέρα, χρυσή μου περιστέρα, και βγάλ' το στον αέρα, χρυσή μου περιστέρα. Για δεν το πιω τη Κυριακή, το πίνω τη Δευτέρα, χρυσή μου περιστέρα, το πίνω τη Δευτέρα, χρυσή μου περιστέρα. Για είδες το μαστραπά, για είδες και το κορίτσι, γλυκό κρασί κερνά, για
Πήγαινε στα δημοτικά τραγούδια, στη δημοτική τέχνη και στη χωριάτικη και τη λαϊκή ζωή για να βρεις τη γλώσσα σου και την ψυχή σου. Και με αυτά τα εφόδια, αν έχεις μέσα σου ορμή και φύσιμα, θα πλάσεις ό,τι θέλεις. Παράδοση και πολιτισμό και αλήθεια
και φιλοσοφία.